Παναγία Δέσποινα, τίμιε πρόδρομε Αποστόλη Δωδεκάς, διδάσκαλοι και πατέρες Εκκλησίες, όσοι και μάρτυρες, οι καλώς αθλήσαντες και στεφανοθέντες, πείσετε πρεσβείαν του ελεηθήνε και σωθήνε τα ψυχάς ημών. Αμήν. Με ιδιαίτερα συγκίνηση σας βλέπω εδώ στην αίθουσα προσφυγής, ακροάτε. Θέλω να πιστεύω ότι εδώ στην αίθουσα δεν θα υπάρχει ούτε ένας κατάσκοπος ο οποίος θα ήθε για να συλλέξει λεξίδια, όπως λέγει ο Γρηγόριος ο θεολόγος, του οποίου την μνήμη εορτάζομαι αύριο, για να τα μεταβάλει εις ξυφίδια εναντίον του Επισκόπου. Θέλω να πιστεύω ότι εδώ δεν ήρθατε από μια περιέργεια για να ακούσετε ένα παράξενο, το παράξενο ή το περίεργο καντιώτη, όπως γράφουν εφημερίδες που μας παρουσιάζουν ως μορμολίκια, μας παρουσιάζουν ως όντα παλαιοντολογικά, μας παρουσιάζουν όχι μόνο εμένα αλλά και πάντα κήρυκα της Ορθοδοξίας, τον παρουσιάζουν ως παλαιοντολογικό φαινόμενο. Ναι, όπως έτσι στην εποχή μας πας και ρήτω την Ορθοδοξία εγεννήθην ως τέρας της πολλής. Θέλω να πιστεύω ότι όλοι σας ήρθατε εδώ από μια πείνα και από μια δίψα που σας θυμά. Μια πείνα όχι του κτίνους, αλλά μια πείνα των αγγέλων. Και πείνα των αγγέλων είναι να ακούει κανείς τον λόγο του Θεού, να ακούει τα ρήματα της Ορθοδοξίας. Έχετε τη δίψα αυτή σαν λάφια, τρέχετε για να πείτε νερό από, να πείτε νερό γάργαρο από την αθάνατον Ορθοδοξία που είμαστε υποχρεωμένοι εμείς να κηρύττουμε. Ήρθατε σαν τα πουλάκια εκείνα που στις φωλιές των περιμένουν τη μάνα τους να τους φέρει τροφή, και όταν πλησιάζει η μάνα στη φωλιά πτεργίζουνε από χαρά και συγκίνηση. Λογητός ο Θεός ότι έμεινε στον αιώνα μας το λίμα, έμεινε το μικρό πίμνιον το οποίο εξακολουθεί να πιστεύει εις τον Κύριον Ιησού Χριστόν. Εμείς με τη βοήθεια του Θεού, όπως και πας άλλος γνήσιος κήρυξης του Ευαγγελίου, δεν επηρεάζεται από τα κρίσεις του κόσμου τούτου. Η κρίση του κόσμου τούτου, του αθέου και απίστου, είναι, όπως είπε κάποιος φιλόσοφος χριστιανός, είναι για τον πει κήρυκα του Ευαγγελίου. Έχει αξία η κρίση του κόσμου όσον αξία έχει ένα βρώμικο που κάμισο. Δεν υπολογίζουμε την κρίση του κόσμου, υπολογίζουμε την κρίση του Θεού. Η ζυγαριά μας δεν είναι πήγιο ζυγαριά, είναι ουράνιο ζυγαριά. Και ζυγαριά με την οποία ζυγίζουμε τα ανθρώπινα είναι το αιρών και Άγιον Ευαγγέλιο. Ζούμε, αγαπητοί μου, σε πονηρές ημέρες. Όλοι το αισθάνεστε. Και απόδειξη είναι ποιοι είναι οι σεισμοί οι οποίοι τώρα τελευταίως έχουν πυκνωθεί εις την πατρίδα μας. Σεισμοί όχι πλέον σε μια μικρά περιφέρεια ή σε ένα νησί ή σε μια πόλη, αλλά σεισμοί στο Αιγαίο Πέλαγος καθόλου το μήκος. Σεισμοί που την περασμένη Δευτέρα έσυσαν σχεδόν όλη την Ελλάδα. Και θα ξακολουθήσουν οι σεισμοί και θα συστεί και η Αθήνα. Και αυτή η Ακρόπολης που καυχόμεθα, θα γκρεμιστεί και θα μείνει λίθος επί λίθου. Μάλιστα. Για να μάθουμε εμείς οι Έλληνες ότι δεν μπορούμε να γκρεμίζουμε άλλα οικοδομήματα πνευματικά που είναι ανώτερο τον Παρθενώνα. Χίλιοι Παρθενώνες δεν έχουν την αξία όσον έχει η οικογένεια. Κι όμως θα συμβούν λοιπόν σεισμοί, και όπως λέγει το 16ο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως, ο Καλύψος θα γίνει και ένα σεισμός ο οποίος θα είναι ο τρομερότερος όλων των σεισμών, σεισμός μέγας, ο οποίος θα σύσει όχι τα Βαλκάνια, όχι την Ευρώπη, όλες τις υπήρους, ολόκληρο τον πλανήτη μας θα σύσει. Μέγας σεισμός, ίως ουγέγον απαρχής κόσμου. Μάλιστα. Τι παράξενο, τι θαυμαστό φαινόμενο. Το σκεφτήκατε ποτέ, αγαπητοί, ότι αυτή η σφαίρα που κυλίεται, στροβιλίζεται μέσα στο άπειρο, ότι αυτή η σφαίρα πώς μοιάζει, πώς ταξιδεύουμε? Όλοι ταξιδεύουμε, την ώρα αυτή ταξιδεύουμε. Όλοι. Είναι ένα
Δεν ένας πύραυλος η γη, είναι ένα διαστημόπλιο η γη. Αλλά μέσα στο διαστημόπλιο, μέσα στον πύραυλο, 2-3 αστροναύτες ταξιδεύουν. Αλλά εδώ στον πύραυλο αυτό που λέγεται γη, παρακαλώ, επιβάτε, με εισιτήριο δωρεάν, παρακαλώ, πώς είναι. 4 δισεκατομμύρια άνθρωποι ταξιδεύουν μέσα εκεί. Ταξιδεύουν αιώνες, χιλιάδες χρόνια, εκατομμύρια χρόνια, επάνω στην τροχιά τους. Ποιος ρυθμίζει την τροχιά του, ποιος τροχονόμος δεν αφήνει αυτά στα σφαίρας του ουρανού να συγκρουστούν μεταξύ των. Τροχονόμος που ρυθμίζει την κίνηση των αστέρων και των πυράβλων και όλων των πραγμάτων του ουρανιού κόσμου είναι ο Θεός. Ο Θεός που επιβλέπουν επί τη γη και ποιόν αυτήν τρέμειν ο άπτωρος των ουραίων και καπνίζονται. Αλλά εκτός των φυσικών σεισμών που συμβαίνουν επάνω στο φλοιό της γης, συμβαίνουν στην εποχή μας και άλλοι σεισμοί, σφοδροί σεισμοί τεκτονικής μορφής, Ρίχτερ 8 και 9, που κάνουν ρογμάς, όχι πλέον στο σπίτι μας, που βλέπουμε τη ρογμή στο σπίτι μας και τρέμουμε, αλλά κάνουν ρογμάς στα πνευματικά οικοδομήματα, στους θεσμούς τους ιερούς, τους οποίους εγέννησε όχι ουρανός αλλά η γη, όπως λέγει ο ποιητής Σοφοκλής. Μάλιστα, σεισμούς, αλλά δυστυχώς τους μεν σεισμούς, τους υλικούς τους αισθανόμεθα και άνδρομοι εξερχόμεθα εις οδός και πλατείας και παρακαλούμε την Παναγία και όλους τους Αγίους να σταματήσουν οι σεισμοί. Αλλά τους άλλους είδους σεισμούς, τους πνευματικούς σεισμούς, οι οποίοι σύγουν τας αξίας της ζωής για της οποίας πρέπει να ζει ο άνθρωπος, δυστυχώς όλοι τους αισθανόμεθα. Σεισμοί, φωνές, ακούονται στριγκλές, βραχνές φωνές που βγαίνουν από τα στόματα αθέων και απίστων, φωνές που βγαίνουν από τα στήλα των περιοδικών και εφημερίδων πλην ελαχίστων, φωνές που εξέρχονται από τον άδειο των σκοτεινών, από την τηλεόραση και το ραδιόφωνο της Ελλάδος, φωνές οι οποίοι συγκλίνουν στα συνθήματα, κάτω η χριστιανική οικογένεια, κάτω ο γάμος, κάτω η παρθενία, κάτω ό,τι ιερών και όσιων, κάτω ο Θεός. Κατά συνθήματα ακούνται συνεχώς και κατά πάυσος στον κόσμο αυτόν. Παρηγορία μας στις ημέρες αυτές, ποιος είναι, παρηγοριές μας σε αυτές τις ημέρες, είναι το Ιερόν και Άγιον Ευαγγέλιο. Είναι η Αγία Γραφή. Και ιδίως σε αυτές τις εσχατολογικές ημέρες, που δεν γνωρίζουμε μήπως συμβεί και η συντέλεια του αιώνος, σήμερα παρηγοριά μας μεγάλη, στις ημέρες αυτές είναι η Αγία Γραφή. Και ιδίως το τελευταίο βιβλίο της Αγίας Γραφής είναι η Αποκάλυψη του Ιωάννου. Πουλήστε το υποκάμισό σας και αγοράσετε Αποκάλυψη και διαβάσετε Αποκάλυψη και ό,τι είναι γραμμένον μέσα στην Αποκάλυψη θα πραγματοποιηθεί. Εκεί στο 12ο κεφάλαιο παρουσιάζεται στην σκηνή του κόσμου μία απεσία εικόν. Παρουσιάζεται ότι βγαίνει από τον Άδη, τον σκοτεινό Άδη, ένα απέσιο θηρίο. Παρουσιάζεται εκεί ένας όφης, ένας δράκον πενόριος, ο οποίος έχει χρώμα κόκκινον σαν το αίμα, και ότι ο δράκον αυτός έχει 7 κεφάλια και ότι έχει 10 κέρατα και ότι επάνω στα κεφαλάς υπάρχουν χρυσά διαδήματα. Τι σημαίνουν αυτά? Ποιος είναι ο πυρός, ο δράκος, ο κόκκινος δράκον, ο οποίος εξήθε εκ της αβύσσου? Είναι ο διάβολος, είναι το κράτος του διαβόλου, το οποίο ποικιλοτρόπως ενισχύεται από τις διαφόρες κατευθύνσεις Ανατολής και Δύσεως και βασιλεύει στον κόσμο διαπλοκάμους. Εδεύτερα κεφαλέ μας υπενθυμίζουν τη Λερναία Ήδρα, όπως η Λερναία Ήδρα είχε πολλάς κεφαλάς, ούτω πως και το κακόνι στον κόσμο έχει 7 κεφαλάς. Έχει 7, τα εδεύτερα κεφαλές είναι τα 7 θανάσιμα αμαρτήματα. Εκείνα δε τα χρυσά διαδήματα με τα οποία στεφανώνονται οι κεφαλέ, τι σημαίνουν? Κατά την ερμηνεία της Αγίας Γραφής των Πατέρων της Εκκλησίας, οι 7 τα στέματα εκείνα που είναι πάνω στα κεφαλάς είναι, τι είναι, για προσέξτε. Το κακό στην αρχή είναι ντροπαλόν, ντρέπεται, φεύγει κάτω από τα δέντρα της Ιάς των δέντρων μες στα δάση, στα σπήλαια, τη νύχτα, τα μεσάνυχτα. Ο αμαρτωλός άνθρωπος προσπαθεί να κρύψει την αισθήνη του. Κάτι είναι και αυτό. Δεν θέλει να το κάνει δημοσία, ανεσχύντως παρουσία όλων των ανθρώπων. Αλλά όταν το κακό όμως δυναμώσει, τότε το κακό πλέον φεύγει από τα σκοτεινά μέρη,
και εξέρχεται εις τας οδούς της πλατείας και φτάνει μέχρι τα κρογιάλια των νησών μας και παντού οριάζει. Είναι πλέον απέκτησε ανέδεια τον κακό. Παράδειγμα, θα γελάσουν ίσως μερικοί, θα το θεωρούν αυτό πιστοδρομικό. Ή το παλαιότερο προ 100 χρόνια στην πατρίδα μας η γυναίκα ήταν σεμνή. Δεν επιδείκνυε τα σάρκα της. Υπάρχουν δε παραδείγματα γυναικών οι οποίοι είχαν τόση στολή που θα παραξενευτείτε να ακούσετε ότι το κορμί τους δεν το δείχτανε το κορμί τους γυμνό ούτε στον ιατρό. Μετά, ούτε και αυτοί ακόμες οι διάσημες φόρνες που πουλούσαν το κορμί τους αντί ολίγων χρημάτων και αυτές ακόμα ήταν συνεσταλμένες, ενεδημένες. Τώρα σιγά σιγά γύμνα βγήκε πλέον στους δρόμους της πλατείας και τώρα το πρώτο βγήκε από τον Κρυψώνα. Δεύτερο πήγε στην πλατεία και τώρα το τρίτο, ο τελευταίος όρος, ο έσχατος όρος διαφθοράς. Ποιος είναι? Ότι πλέον η γυμνότης στεφανώνεται, βραβεύεται, παίρνει βραβείο, γίνεται διαγωνισμοί των καλλιστείων και βραβεύεται ενώπιον όλων τα καλλιστεία, τα κρέατα, τα γυμνά, ως τα κρέατα τα αργεντινής προελεύσεως στεφανώνονται δημοσίου πλέον δημοσία. Το δε στεφάνωμα αυτό, οι δε όπως λέγουν ότι το κακό να στεφανώνεται δημοσίως, να βραβεύεται δημοσίως, να χειροκροτείται δημοσίως, είναι πλέον έσχατος το τελευταίο σκαλοπάτι της διαφθοράς. Θέτε παράδειγμα εκεί στη Ρώμη, όταν ήταν η εποχή της παρακμής, ένας αυτοκράτορας των αίρων ειδοποίησε τον λαό ότι αύριο παντρεύομαι. Μαζεύτηκε κόσμος, έκπληρος κόσμος, διαφθαρμένος κόσμος. Και αυτός, στεφανωμένος με στεφάνια, στο κεφάλι αυτός, και δίπλα του ποιο είχε, δίπλα του είχε γυναίκα, στεφανωμένος. Όχι, ένα νεαρό είχε. Παντρευόταν με ένα νεαρό και χειροκροτούσε όλη η έκπληρος Ρώμη. Εκεί θα καταντήσουν. Και αυτό το οποίο σας λέγω δεν συνέβη μόνο στην εποχή παρακμής της αρχαίας Ρώμης, αλλά συνέβη ακόμα και στην παρακμή της Αγγλικής Αυτοκρατορίας, η οποία καταραίει. Αυτή η οποία άλλοτε εξουσίαζε τα θαλάσσας, αυτή η οποία ήταν πανίσχυρος δύναμης, η πρώτη δύναμη του κόσμου, καταραίει πλέον. Ο μαδημένος πλέον της Αγγλικής Αυτοκρατορίας. Τι σημάδι τρομερό πιο. Μες στη Βουλή των Λόρδων, εκεί στη Βουλή, εψηφίστη προετών ένα νομοσχέδιο, ένα νόμο, κάτω από τα χειροκροτήματα των βουλευτών όλων σχεδόν τη Βουλή. Τα χειροκροτήματα όλων των βουλευτών, ότι επιτρέπεται στην Αγγλία ο γάμο των ομοφυλοφίλων. Και μόνο ένα παρουσιάστηκε, ο Μοντκόμερι, ο ήρωα τη Ερήμου, που ανήκησε στην Αφρικανική Ερήμου, τον Ρόμελ. Αυτό τόσο ανησυχάθηκε, πήρε τα παράσημά του, ο στρατηγό ένδοξο νικητή του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Πήρε τα παράσημά του και τα εξπεδόνισε με στην Βουλή των Λόρδων και είπε: «Τρέπομαι να είμαι έναν Άγγλος». Να είμαι Άγγλος, μάλιστα, σε αυτή την κατεσχήνη φτάσαμε. Έτσι έρχεται και τώρα, είναι ετοιμαζόμαθα και εμείς να μιμούμενοι τα παραδείγματα εκφύλων λαών, να στεφανώσουμε μέσα στην Βουλή των Ελλήνων την μοιχεία και την πορνεία και τον πολιτικό γάμο. Τι λέγουν, ποιο το επιχείρημά τους? Δεν είναι τίποτα. Τίποτα. Η πορνεία, η μοιχεία δεν είναι τίποτα. Μην ακούτε καθυστερημένος εγκεφάλος. Παπάδες και δεσποτάδες που τάχατες έχουν συμφέρον από τους γάμους. Ναι, δεν ακούτε. Εδώ είναι πλέον εξέλιξη, εδώ είναι πρόοδος. Εδώ πλέον προοδεύομαι συνεχώς και καταπάυστος. Δεν είναι τίποτα. Το λέγει η προφητεία, κάποια προφητεία, που θα έρθουν οι μέρες που η αμαρτία θα πίνεται ως ένα ποτήρι δροσερό. Όπως πίνει κανείς ένα ποτήρι δροσερό και δροσίζεται, έτσι θα πίνουν και οι άνθρωποι την πορνεία και την μοιχεία ως σίδερο δροσερό, ως ποτήρι δροσερό. Δεν είναι τίποτε. Αλλά πού να αρχίσουμε και πού να τελειώσουμε και πού να δώσουμε την απάντηση σε αυτούς? Κρατούμε στα χέρια μας την Αγία Γραφή, το αθάνατο βιβλίο, ουρανός και γη παραλέψονται, ο δε λόγος μου παρέλθει. Τι λέγει η Αγία Γραφή, τι λέγει η Παλαιά Διαθήκη, τι ακούετε πάνω, ψηλά, εκεί στην κορυφή του όρου Σινά? Μιλεί, ποιος μιλεί, ο Α ή ο Β αρχηγός? Ποιος μιλεί?
μιλεί, ποιος ομιλεί, αυτοί όλοι είναι πελώρια μηδενικά. Πελώρια μηδενικά μπροστά σε εκείνον ο οποίος εξουσιάζει του γαλαξία του ορίου και ο είναι ο μόνος ο οποίος δικαιούται να είναι νομοθέτης των ανθρωπίνων πραγμάτων και ρυθμιστής των σχέσεων των ανθρώπων. Ομιλεί ο Παντοκράτορ Θεός. Και τι λέγει, ου μη χεύσεις. Και όχι μόνο απαγορεύει τη μοιχεία, αλλά και επιβάλλει αυστηρά ποινά εις τους μοιχούς. Το δίκαιο του Μωσαϊκού, ο Μωσαϊκού νόμου επιβάλλει ότι όσοι συλλαμβάνονται στην μοιχεία ή στα δίκτυα αυτό και συλλαμβάνονται από αυτό φόρο, καταδικάζονται αμφότεροι και ο άντρας και η γυναίκα εις λιθοβολισμών. Για να εκλείψει το έσχος εξιών Ισραήλ. Όταν δε σε εποχής παρακμής, όταν το Ισραήλ ελάτρευε, έπεσε δολατρία, τότε βγήκαν στον δρόμο. Και κάτω μέσα στους δρόμους, στα πεζοδρόμια, στις πλατείες, εμιχεύονται φανερά πλέον. Και περνούσαν αδιάφοροι οι Ισραηλίτες. Και κανείς δεν ημίνε το πλέον του νόμου του Θεού. Τότε ένας αείμιστος ανήρθε. Άμα του φινές, φινές! Να προσεστούν φινές. Φινές! Αφού πλέον δεν τιμωρείνται, έγινε αυτός τιμωρός. Τι έκανε, όταν είδε έναν σύμπλεγμα παράνομο να κυλίεται στους δρόμους, νυχευόμενον, τότε αυτός έβαλε το σπαθί του και τους εκάρφωσε και τους δύο. Και λέγει η Αγία Γραφή, και λογίστη αυτό εις δικαιοσύνη. Δεν θεωρήθη ως αμάρτημα το ότι εφώναψε αυτό το σύμπλεγμα του αυτού. Φινές. Αλλά και μόνο στην Παλαιά Διαθήκη, διαμέσου όλων των αιώνων και εποχών και διαμέσου όλων των λαών, ακούεται η φωνή κατά ποικίλους τρόπους που μη χεύσει σε εντολή του Θεού. Ας πάμε εδώ στην Ελλάδα. Ας έρθουμε εδώ. Ας πισευθούμε τη Σπάρτη, η οποία γέννησε ήρωας, η οποία είπα το μωρό λαβέ εις τον βάρβαρο κατακτητή. Τι, αυστηρά ήταν τα ήθη. Τι, μοιχεία. Ακούστε λοιπόν. Όσοι έχετε στη Σπάρτη γνωρίζετε πώς είναι το έδαφος της Σπάρτης. Τρέχει εκεί ο ποταμός, ο Ευρώτας ποταμός, ο ιστορικός ποταμός, εις τους Καλαμόνας των οποίων εκοιμώντο οι σκυροί, οι αυστηροί, τα ήθη Σπαρτιάτε. Παραπέρα εις από 30 χιλιόμετρων, 40 χιλιόμετρων, υψώνονται ο Ταΐγετος, ο υπερήφανος Ταΐγετος. Λοιπόν, τι τα λέω αυτά. Κάποτε ρώτησαν ένας ξένος, ρώτησαν λέει στη Σπάρτη υπάρχει μοιχεία. Και απήντησε ο Σπαρτιάτης. Παραβολικός. Εάν μπορείτε να πάρετε ένα βόδι, να τον εβάσετε πάνω στην κορυφή του Ταϊγέτου και πάνω εκεί στην κορυφή του Ταϊγέτου, να μπορέσει το βόδι να τεντώσει το λαιμό του σε μήκος 30 χιλιόμετρων και να φτάσει ο λαιμός του Ταύρου, του βοδιού, μέχρι τον ποταμό με Ευρώτα και να πει νερό από τον Ευρώτα, τότε θα βρείτε και στην Σπάρτη μοιχούς και μεχαλίδας. Δηλαδή αδύνατο. Αδύνατο το ένα, αδύνατο και το άλλο. Μας θέτει ένα άλλο ακόμα παράδειγμα του αρχαίου κόσμου, είναι το βασίλειο, η πολιτεία των Λοκρών, μια βασιλεία της Νοτιού Ιταλίας, αυστηρότητα είδος αυστηρότητα, ετοιμωρείτο εκεί, ζάλευκος, έξοχος νομοθέτης, αυστηρός νομοθέτης, έβαλε χαλινάρι, όπως το άλογο, το σκυρό και το ατίδασο, έχει ανάγκη αναβάτου και υπαίως, σκυρού να κρατήσει το χαλινάρι, γιατί όταν σπάσει το χαλινάρι, όπως λέει ο Κοσμάς ο Αιτωλός, νέοι είναι άλογα χαλίνωτα και τα χαλίνωτα άλογα καταστρέφονται. Χαλινάρι χρειάζονται και χαλινάρι είναι αυστηροί νόμοι σε μια κοινωνία που τίνει προς εκβιασμό. Έβαλε λοιπόν αυστηρό νόμο και τι είπε, ότι όποιος συλλαμβάνεται μοιχός, αυτός θα του κάνουν τα δύο μάτια. Η ποινή του εξόρυξη των δύο ματιών. Μάλιστα. Ο πρώτος, ο οποίος συνελήφθη, ποιος ήτανε. Ο γιος του ήταν. Τον οδηγήσανε ενώπιόν του και λένε τον συλλάβαμε να μοιχεύεται. Ο πατέρας δράμα είχε, εσωτερικό δράμα. Τι να κάνει. Ως δικαστής ήθελε να επιβάλει την τιμωρία. Ως πατέρας σπλάχνον του ήταν. Τι έκανε. Τα συνελήβασε αμφότερα και τον δικαστή και τον πατέρα. Και είπε ο νόμος ζητάει δυο μάτια. Θα τα δώσουμε τα δυο μάτια. Το ένα του παιδιού μου και ένα το δικό μου. Και αυτή η αυστηρότηση υπήρχε. Μέσα στο βασίλειο του Ζαλεύκου, εκεί πέρα. Θέτε ένα άλλο παράδειγμα να αναφέρουμε σε εποχή παρακμής. Το αναφέρει ο Τόθ, ένας διάσημος συγγραφέας παγκοσμίου φήμης, που τα συγγράμματά του, αν τα μελετήσετε, ιδίως των Δεκάλογων, και τα άλλα συγγράμματα είναι σπουδότητα μεταφρασμένα στην Ελλάδα. Εκεί ερμηνεύοντα το Δεκάλογο, αναφέρει ότι σε εποχή παρακμής
τι συνέβη, ότι σε παρακλήν παρουσιάστηκε μέσα, μέσα στη Ρώμη, παρουσιάσαν οι κουλτουριάριδες της εποχής. Είχαν, όλες οι εποχές έχουν τέτοιους τύπους. Κάτι με μακριά μαλλιά, με κάτι μουστάκια, με κάτι γένια, τα περιγράφει εκείνος ο Τίτος. Και εγώ νόμιζα ότι ζω στον 20ο αιώνα στην Ελλάδα. Με κάτι γένια, με κάτι μαλλιά, με κάτι αυτά, με κάτι παντελόνια περίεργα κλπ. Και αυτοί είχαν σύλλογο. Και ο σύλλογος είχε σύνθημα «Κάτω ο Θεός». Και γράψαν στους στίχους μέσα μια νύχτα, γέμισαν οι τείχοι της Ρώμης με συνθήματα. Δεν υπάρχει αμαρτία. Δεν υπάρχει αμαρμομυχία. Δεν υπάρχει μυχία, πορνεία, τίποτα. Όλα επιτρέπονται. Βέβαια, χωρίς Θεό όλα επιτρέπονται. Τι έγινε. Συναγερμός. Σηκώθηκε όλη η πόλη. Γέροι, μικροί, μεγάλοι. Αντεστά. Δεν είναι ότι το κακό θα υπάρχει, αλλά το κακό ζει εφόσον δεν υπάρχει αντίσταση. Όταν υπάρχει αντίσταση, όπως τον οργανισμό, υπάρχουν οι ασθένειες, τα μικρόβια, αλλά αν τα αιμοσφαίρια, τα υγεία επιδράμουν, ξαλείπεται η ασθένεια. Νικούν τα υγεία αιμοσφαίρια την ασθένεια. Αντεστάθηκε όλοι οι. Τι έκανε, συναγερμό! Κλείσανε τις πόρτες. Τους πιάσανε. Τους μετρήσανε. Τους βάλανε στην πλατεία τους. 8.000 παλιόπαιδα, βουτυρόπαιδα ήταν. Τι έκαναν, τους δικάσανε. Τους 4.000 τους κόψανε. Και τους 4.000 τους δώσανε διαβατήριο να πάνε στα άκρα της γης. Και απειλάγει η πόλη από την Κάτρινα εκεί. Έτσι αντιδρούν τα έθνη τα οποία θέλουν να ζήσουν και να μην σβήσουν από το χάρτη της γης. Εν τούτης, εδώ ακούεται η φωνή αυτή. Αλλά εν τούτης όμως θα ακούεται και η φωνή, αιωνία η φωνή του Θεού, το ούφων ου μη χεύσεις. Είναι δε περίεργο ότι στην Παλαιά Διαθήκη η εντολή αυτή παρουσιάζεται υπό δύο μορφάς. Η μία με μορφή είναι ότι έχει σειρά η εντολή αυτή ως έκτη εντολή που μη χεύσεις. Αλλά σε άλλο κεφάλαιο εκεί της Αγίας Γραφής παρουσιάζεται ως εβδόμη εντολή. Εγώ την παραδέχομαι ως εβδόμη εντολή. Ευρίσκεται η εντολή αυτή μεταξύ δύο εντολών. Όλα έχουν σημασία. Μεταξύ δύο εντολών ευρίσκεται η εβδόμη εντολή, η έκτη εντολή. Μεταξύ του φωνεύσεις και του κλέψεις. Τι σημαίνει αυτό? Ότι στη ζυγαριά της Αγίας Γραφής η μοιχεία είναι φόνος και η μοιχεία είναι κλοπή. Ή μάλλον χειρότερο από την κλοπή και χειρότερο από το φόνο. Για εκείνους που έχουν νου και αισθάνονται τα πράγματα. Μου έλεγε κάποιος στη Μητρόπολη κλαμμένος μια μέρα, ένας άντρας σπουδαίος επιστήμονας, ήρθε κλαίοντας. Τον είδα, έκλαιγε. Αχ, δεν το πίστευα ποτέ. Χθες το βράδυ συνέλαβα τη γυναίκα μου να πορνεύεται, να μοιχεύεται με άλλο. Προτιμούσα, λέει, δέσποτα, να χάσω όλη την περιουσία μου και να γίνω πτωχός και να στακωθώ εδώ στην πλατεία, να είμαι λούστρος, να πτωχός, αλλά να χάσω ό,τι τιμιότερο. Κι ό,τι είχα στο σπίτι μου, τη μειότερο τη γυναίκα μου. Αυτή λοιπόν. Προτιμά ο τίμιος άντρας να χάσει όλα την περιουσία του παρά να χάσει τη γυναίκα του. Είναι χειρότερο λοιπόν από την κλοπή, αλλά και χειρότερο από το φόνο. Ένας φάλος άλλος μου έλεγε ότι προτιμότερο, λέει, όταν έμαθα ότι η γυναίκα μου πορνεύεται και μοιχεύεται, ένα μπάρο να μου ρίχνει στην καρδιά, το προτιμούσα παρά να ακούσω ότι η γυναίκα μου πορνεύεται. Έτσι, με στη συνείδηση των τιμίων ανθρώπων, ζυγοστατείται η αμαρτία αυτή και θεωρείται χείρον της πορνείας και χείρον του φόνου και της κλοπής. Μάλιστα. Εκεί θεωρείται αυτή. Μάλιστα. Για φανταστείτε. Έρε κόσμε δουνιά ψεύτη και απατεώνα. Έρε κόσμε ψεύτη και απατεώνα. Που είσαι ψεύτης ζυγαριές. Τι θέλω να πω. Το είπαμε στη σύνοδο. Εμπήκε και στο ανακοινωθέντη συνόδο. Αφού θέλουν οι κουλτουριάρδες και αυτοί οι προοδευτικοί πράγμα, τότε εγώ τους προτείνω κάτι άλλο. Να βγάλουν ένα νόμο και να πούνε ότι από αύριο επιτρέπεται η κλοπή. Α, το πορτοφόλι μας, Ο μόνος Θεός! Ο μόνος Θεός! Ο μαμονάς ο μόνος Θεός! Το μόνο έγκλημα! Α, το πορτοφόλι μην πειράξετε! Τα άλλα τίποτα! Ας βγάλουν λοιπόν οι κύριοι αυτοί ένα νόμο και να πούνε ότι από αύριο επιτρέπεται η κλοπή. Και βγάλουν και έναν νόμο και να πούνε από αύριο επιτρέπεται ο φόνος. Α, το τρομαράκι μας, να μην το πειράξουν καθόλου. Αυτοί θα μείνουν. Τώρα θα μείνουν μόνο εις τον κόσμο. Δεν θα φανταστείτε μια κοινωνία που θα λέει ο νόμος επιτρέπεται η κλοπή. Σε δύο εμάς τους Έλληνες οι οποίοι ρέπονται προς την κλοπή. Και όπως λέει το γαλλικό λαρούς, το γαλλικό λεξικό γκρέκης ο κλέφτης.
Γίνεστε φανταστείτε μια κοινωνία στην οποία θα λέγει ότι επιτρέπεται το έγκλημα. Φοβερόν. Α, τέτοιο νόμο δεν κάνουμε, τέτοιο νόμο. Είναι βαρύς ο νόμος. Αν κλέψει ένας πεινασμένος μια φραντζόλα από το τοπιλίο, αν πηδήσει ένας πεινασμένος στον φράχτη και φάει μερικά μήλα, ή αν κάνει καμιά μια ζημιά ή κάνει μια διάρρηξη ενός καταστήματος πολυταλάντου, αν βάλει φωτιά και κάψει κάποιο εργοστάσιο ή τίποτα άλλο, αμέσως λειτουργεί η δικαιοσύνη του κράτους του. Τιμωρεί τον κράτη, αλλά δεν τιμωρεί των μοιχών και των πόρνων. Που ποιοι αντιφάσεις παρουσιάζει αυτός ο κόσμος. Μάλιστα. Εν τούτης, εμείς συνεχίζουμε και λέγουμε ου μη χάψεις. Για μετρήστε τα δάχτυλά σας, χριστιανοί μου, 10 δάχτυλα έχει. 10 δάχτυλα έδωσε ο Θεός. 10 εντολές έδωσε ο Θεός. Ερωτώ, ποιος κόβει το δάχτυλό του? Κανείς δεν κόβει το δάχτυλό του. Κι όμως εμείς τώρα πήραμε μαχαίρι και κόβουμε τα δάχτυλά μας και θα μείνουμε χωρίς δάχτυλα, χιάρι χωρίς δάχτυλα, χωρίς εντολάς. Κόψαμε την εντολή. Θέλουμε να κόψουμε την εντολή, την εβδόμηνη, την έκτηνη και να μείνουμε με νέες εντολές. Να μείνουμε με νέες εντολές. Τολμούμε να κόψουμε τις εντολές αυτές του Κυρίου Ιησού Χριστού. Μάλιστα, είναι η οργή του Θεού. Τι πρέπει να γίνει? Α, απαντάει κάποιος, υπουργός δικαιοσύνης, μέγας και υψηλός. Μάλιστα, λοιπόν τι απαντά? Είμαστε εξουσία και εξουσία κάνουμε ό,τι θέλουμε. Λάθος κύριε. Η εξουσία δική σας δεν είναι απόλυτος. Είναι υποπεπαρισμόν η εξουσία. Και δεν σας έδωσε ο ελληνικός λαός τέτοιο δικαίωμα. Επεμβαίνεται μέσα στην οικογένεια, η οποία είναι το κύτταρο και ο πυρήν και η βάση και το θεμέλιο και η ρίζα της οικογενειακής ευτυχίας και δόξης. Ποιος σας έδωσε το δικαίωμα αυτό? Μάλιστα. Δυστυχία, δημοκρατία λέει, δημοκρατία. Για ακούστε, πηγαίνετε στην Ιταλία, πηγαίνετε στην Ελβετία, πηγαίνετε σε άλλες χώρες. Τι υπάρχει εκεί? Όταν παρουσιαστεί θέμα μεγάλο, εθνικό θέμα που συγκλονίζει ολόκληρον των λαών, τότε δεν αρκεί η γερουσία, η βουλή των 300 ανθρώπων, αλλά καλείται ο λαός εις δημοψήφισμα και ο λαός απαντά με δημοψηφίσματος. Έτσι λύονται στην Ελβετία τα θέματα, τα κοινωνικά και τα εθνικά και τα θρησκευτικά. Έτσι λύονται στην Ιταλία, έτσι λύονται σε άλλες χώρες. Εδώ είναι ψεύτικη δημοκρατία. Όταν όλοι οι 300 άνθρωποι έχουν το δικαίωμα να διαλύσουν την οικογένεια του Χριστού. Μάλιστα, δικαίωμα. Και εδώ είμαι βέβαιος. Όταν υπήρχε δημοψήφισμα, βάζω στοίχημα. Παρόλη τη διάβρωση την οποία έχει υποστεί ο λαός μας, θρησκευτικός, διαπικίλους λόγους που δεν είναι καιρός να σας αναπτύξω, ο λαός μας, ο ελληνικός, από πάνω από την Κέρκυρα μέχρι την Κρήτη και από την Κρήτη μέχρι τον Εύρο ποταμό, μέχρι τη Ρόδο, ο λαός μας παραμένει εις την ιδέα της θρησκείας. Παρόλη είναι αυτήν και άπιστη θεωρητικός, είναι ελάχιστη στην Ελλάδα. Όταν λέγω θεωρητικός, εννοώ αυτοί που γράφουν, αυτοί που κηρύττουν, αυτοί που διαδίνουν τα σαθιστικά στον ιδέα. Λοιπόν, εάν γίνει δημοψήφισμα, εις την κάτω θέλεις πολιτικών γάμων, ο λαός 90% θα απαντήσει όχι. Κι όμως το όχι αυτό το λόγο δεν λαμβάνεται υπόψη, αλλά 300 άνθρωποι μέσα στην Βουλή των Ελλήνων θα αποφασίσουν για ό,τι τιμιότερο και αγιότερο έχει ο κόσμος. Μάλιστα, αυτό είναι το θέμα. Και μόνο παρακαλώ δημοκρατία. Με γεια μας, με χαρά μας. Δημοκρατία, ψεύδος. Θα είπα κάποια σκυρά λέξη. Προτιμώ το Σοβιέτ της Ρωσίας, το οποίο είναι ειλικρινές. Ειλικρινία, δεν υπολογίζω των λαών. Υπολογίζω τα σαρχάς του Λένιν. Αυτοί έχουν παρακάνω. Μακάρι εμείς να πιστεύαμε εις το Ευαγγέλιο, όπως πιστεύουν εκεί οι σαρχάς του Λένιν και του Τρόσκι και των άλλων. Μάλιστα, δεν πιστεύουμε τίποτα απολύτως. Δημοκρατία, άλλο πράγμα. Και μέσα στην Ελλάδα, ένας μόνον έχει το δικαίωμα να πει στον νόμο αυτόν το βέτο. Ποιος είναι? Ο κύριος Καραμαλής. Μόνον αυτός με ειδική διάταξη του συντάγματος, μόνον αυτός έχει δικαίωμα με ειδική διάταξη του συντάγματος, όταν του πάει ο υπουργός το διάταγμα, να του πει ότι το διάταγμα αυτό θίγει τας ρίζας της Ελλάδος, είναι καθαρός εθνικό θέμα και εγώ δεν θα υπογράψω. Και τότε αυτός διατάσσει
διατάσσει δημοψήφισμα. Αλλά το παρελθόν μας διδάσκει, όπως έκλεισε τα αυτιά του ο κύριος πρόεδρος Δημοκρατίας και ο προηγούμενος πρόεδρος Δημοκρατίας για άλλους νόμους, έτσι θα κλείσει τα αυτιά του εις τους νέας αυτήν απόπειρα της διαλύσεως του οικογενειακού δικαίου, της διαλύσεως διασαλεύσεως του. Πήγαμε, ψηφίστε ο νόμος, ψηφίστε ο νόμος περί χιλιαστών, δια του οποίου οι χιλιαστέ έγιναν πλέον πολίτες πρώτης κατηγορίας, απαλλάσσονται της ενόπλου στρατείας. Και ο λαός ήταν κατά. Κι όμως ψηφίστε. Παρουσιάζει το ζήτημα αυτόματο διαζύγιο. Θα μιλούσα σκυρά λέξη, θα σκανδάλιζα τη λέξη για 4-5 πρόσωπα εδώ στην πατρίδα μας, τα οποία είχαν σχέση με τους ισχυρούς, ψηφίσει το αυτόματο διαζύγιο. Ο λαός συνήθε. Συλλαλητήριο στη Φλόρνα, συλλαλητήριο στην Πτωλεμαϊδα, συλλαλητήριο στο Μεσολόγγιο, συλλαλητήριο στο Αγρίνιο, συλλαλητήριο εδώ. Ελήφθη υπόψη ο λαός, όχι. Αλλά ό,τι ήθελαν οι ολίγες παλακίδες των Αθηνών που είχαν σχέση με μεγάλα και υψηλά πρόσωπα, αυτές οι παλακίδες επεκράτησαν μέσα στο έσχος και ψηφίστηκε ο νόμος περίφανος. Δεν ελήφθη πουθενά ο λαός. Τίποτε ο λαός. Περιφρονητέως ο λαός. Δεν έχει καμία αξία ο λαός. Μάλιστα. Και έτσι το κακό προχωρεί. Προχωρεί το κακό μέσα στον κόσμο τούτο. Και ποια είναι ελπής πολιτικός. Και ούτε δύναμε να το είπε ο ισχυρός. Δεν έχουμε δημοκρατία. Έχουμε δικτατορία υποχειρονομητικών μανδύων. Γνωρίζετε όλοι ότι υπήρξε από τον Ολίγο Σαρχερίφς, ο οποίος εδιώχθην επί δικτατορικό καθεστώτος. Θα γνωρίζετε όλη την περιπέτειά μου και ευχαριστώ, διότι τότε, εάν εσείς δεν σηκώναστε ο λαός των Αθηνών και επαρχιών, δεν θα ήμουν πλέον επίσκοπος από το 1968. Το γνωρίζετε αυτό πολύ καλά. Δύναμε να σας είπω ότι τον Παπαδόπουλο μπορούσε να τον επισκεφτεί ή οδήποτε πολίτης, τον Καραμαλή όχι. Επαναλαμβάνω, δικτατορία υπό κοινοβουλευτικών μανδύα. Μαζεύτηκαν αυτοί οι 300 εκεί πέρα να επιψήσουν νόμων εναντίον της οικογένειας. Νόμων για τον οποίο διαμαρτύρεται η ιστορία του έθνους μας. Διαμαρτύρεται η Αγία Γραφή. Διαμαρτύρεται ο Θεός και οι άνθρωποι. Τίποτε απολύτως δεν λαμβάνεται υπόψη. Και τώρα, ποια είναι η ελπής? Να απελπιστούμε στο χάος αυτό? Υπάρχει μια ελπής. Ποια είναι η ελπής? Ελπίς. Είναι η Εκκλησία. Η Εκκλησία, ναι, η Εκκλησία. Η Εκκλησία είναι. Και η Εκκλησία όταν λέγω ενώ κλήρων και λαών. Και ο κύριος αντιπροσωπεύεται το γενήν. Εγώ θα ήθελα αστερά σύνοδο να είναι και πρεσβύτερη και λαϊκή ακόμα να είναι και να είναι το σώμα πολύ ενισχυμένο και όχι μόνο 70-80 επίσκοποι, αλλά να είναι και πρεσβύτερη, να είναι και λαϊκή, να είναι και μοναχή του Αγίου Όρους και να εκπροσωπείται το σύνολο του ελληνικού λαού. Αλλά εν πάση περιπτώσει, ιεραρχία. Γνωρίζετε πόσο αυστηρός υπήρξα πάντοτε κριτής των εκκλησιαστικών πραγμάτων. Αλλά οφείλω να μας ομολογήσω ότι για πρώτη φορά εισθάθη να ανακούφιση στην ιεραρχία πλην του θλιβερού εκείνου επεισοδίου που με λύπησε. Λοιπόν, η πρώτη φορά εισθάνθη να αγκαλίαση ότι η σύσσωμος ιεραρχία από το ένα άκρο μέχρι το άλλο, όλοι όρθιοι κατελήκασαν τον πολιτικό γάμο, κατελήκασαν την πορνεία και την υγεία. Και το άξιο επένου είναι ότι ευλήφθη αυτή η απόφαση κατ' όπις κεράς μάχης. Κατ' όπις επεκράτησαν οι αρχαί του Ευαγγελίου προς δόξαν του Κυρίου Ιησού Χριστού. Επεκράτησαν πλην 2-3 αρχιερέων οι οποίοι είναι φορείς μοντέρνου πνεύματος. Σύσσωμος, αλλά το σπουδαίο είναι ότι ευλήφθη η απόφαση κάτω από δαμόκλειον σπάθην. Ποια δαμόκλειον σπάθην? Την οποία κρέμασε η λεγόμενη δημοκρατική κυβέρνηση. Η δαμόκλειο σπάθη, η οποία ακούεται μέσα στη συνεδρίαση, η απειλή, ότι προσέξτε καλά, εάν εσείς οι γέροντες που έχετε περάσει τα 60 χρόνια δεν ψηφίσετε αυτά που θέλει η κυβέρνηση, θα κοπείτε! Χίλιες φορές να κοπούμε! Πάρε να νιώθουμε να κοπούμε! Και θα κοπούμε, αδελφοί, θα κοπούμε. Διότι οι γέροντες, όσοι είναι 60, δεν ζητώ να παραμείνω 15 χρόνια, με εξίωσε ο Θεός, με κυβερνήσω αρκετά. Αλλά εννοώ και διαμαρτύρομαι
ότι μας πέρασε μια απαγωγείο. Ότι με τα υπαγωγείο που κρατάει ο δάσκαλος μια βέργα και λέει στα παιδιά, καθίστε βρόνιμα και θα σας τιμωρήσω. Δεν είμαι τα υπαγωγείο, είμαι τα ιεραρχία και δεν σας βοβούμεθα. Και τολμούμε και προχωρούμε. Άλλο, επρότερα κάποιο, τέλος πάντων εδώ εξομολογούμενο, ο οποίος σας κάνω δημοσία εξομολόγηση, τα μυστικά της συνόδου που δεν πρέπει να τα πούμε. Λοιπόν, επρότερα κάτι άλλο εγώ αυστηρότερο, το οποίο όμως δεν έγινε δεκτόν. Και το αυστηρότερο που επρότεινα, να κηρυχθεί η Εκκλησία εν διωγμό. Και αυτό που λέγω ότι να κηρυχθεί η Εκκλησία εν διωγμό, το λέγει η ιστορία του ενδόξου έθνους μας. Πάνε τώρα 60-70 χρόνια, φεύγουμε από την Αθήνα και πάμε στην Κωνσταντινούπολη, όπου κυβερνούσε την Τουρκία ο Αβδούλ Χαμίτ. Ο Αβδούλ Χαμίτ, παρακαλώ. Τύρανος, σκυρός και απάνθρωπος. Αυτός ήθελε να καταργήσει τα προνόμια του γένους. Ήθελε να καταργήσει των θρησκευτικών γάμων. Ο Αβδούλ Χαμίτ. Και τότε Πατριάρχης Διονύσιος Αείμνηστος μαζί με Ιεράρχας είπαν όχι. Εμείς δεν υποχωρούμε. Εμείς δεν θέλουμε επέμβαση στα εσωτερικά της Εκκλησίας μας, τα οποία εισφάλισαν τα προνόμια του Μάμεθ. Εμείς επιμένουμε και δεν υποχωρούμε. Και τότε τι συνέβη. Ο κοινός ο Αείμνηστος Ανίρ, με το επιτελείο των ιεραρχών της τότε Εκκλησίας υπό Αβδούλ Χαμίτ, εκήρυξε την Εκκλησία εν διωγμό. Και έπαψαν και χτυπούσαν οι καμπάνες πένθυμα και έγινε σεισμός εις όλο τον κόσμο. Και παραμονή των Χριστουγέννων ο Αβδούλ Χαμίτ υπέκυψε. Και διέταξε το άνοιγμα και δεν υπεπέμβει εις τα ιστορικά του και άφησε το γάμον μυστήριο. Μια Εκκλησία υποδουλειών, μάλιστα. Υποδουλειών. Λοιπόν, σας λέγω κι άλλο μυστικό. Είπα, η Ιεραρχία έκανε το καθήκον της, ας το πούμε το καθήκον της. Εχάραξε απλώς τα σύνορα. Αν δεν απλώς να χαράσουμε τα σύνορα, τα σύνορα θα ήταν στρατιώτας και φρουρούς ακιμήτους. Εάν δεν υπάρχουν φρουροί στα σύνορα, τα σύνορα διαλύονται και καταρρεύονται. Πού είναι οι φρουροί? Και δεν έχει μόνο να λέμε ότι κάτι είναι ορθόν, αλλά πρέπει αν το πιστεύουμε ενδομήχως ως δόγμα της ζωής μας και το πιστεύουμε αυτό ακραδάντως, πρέπει γι' αυτό το που πιστεύουμε και το αίμα μας ακόμα να χύσουμε. Τι αυτή διάθεση δεν διακρίνω. Σε μια στιγμή είπα στον Αρχιεπίσκοπο, άκουσε, προσωπικά δεν έχουμε, πάντοτε σου είπα την αλήθεια. Τώρα όμως σε ζητήματα πίστεως και θυκής δεν μπορώ να συμφωνήσουμε όλοι, δεν υπάρχουν διαφορά μεταξύ μας. Θέλω να σου προτείνω το εξής. Να μου δώσεις 10 μέρες, μόνο 10 μέρες, με συμβόλαιο, στο σύμβολο γράφω. 10 μέρες την εξουσία της Αρχιεπισκοπής. Λοιπόν, 10 ημέρες λέω την άδεια, με συμβολογραφικός. Καλά. Και τι θα κάνεις, με ρώτησε ο Αρχιεπίσκοπος. Τι θα κάνεις? Το τι θα κάνω εγώ, το απέδειξα. Εάν για άλλα ζητήματα μικρότερα σημασίας, όπως άλλοτε με την Αρζεντίνα, με τον αγαπητό μου κύριο Ψαροδάκη, έκαναμε επανάσταση, για το μεγάλο αυτό γράμμα θα κάνουμε 3-4 φορές επανάσταση. Τι θα κάνεις, σας λέγω, λέω το σχέδιο. Θα καλέσω, είπα σκυρά λέξη, το παπαδαριό! Για να φορέσω μερικούς Λεβίτας, σπουδαίους Λεβίτας, χριστιανούς Λεβίτας, και έχει η πόλη του σπουδαίους Λεβίτας, εδώ στο Λακαροπέδιο μαζευθήκανε όλοι οι αρουραίοι, διότι το καλαμπόκι άφθονο. Κοντεύουμε τα σύνορα να φύγουν, διότι ακούνε στα σύνορα ότι ο παπάς εδώ στην εκκλησία, μια αιτία που βάνουν τον πολιτικό γάμο, είναι ότι οι παπάδες μας γίνηκανε γυπαέρακες και αρπάζουν τα πορτοφόλια άλλους 2.000, άλλους 3.000, 5.000 κλπ. Και μαθαίνουν στα σύνορα ότι κάτω πλουτίσαν οι παπάδες, εκμεταλλεύονται τον λαό και θέλουν όλοι να εγκαταλείψουν τα σύνορα και να έρθουν προς τα κάτω. Λοιπόν, να καλέσουμε τους 1.000 παπάδες που έχει το λεκανοπέδιο. Για να έχω εξουσία όμως. Παπά μου, θα πας στην εκκλησία και θα μαζέψεις το λιγότερο 100 ανθρώπους. Άντρες, γυναίκες, παιδιά. Καντιλανάφτες, νεοκόρους, επιτρόπους, ούτε άλλο υπάρχουν, 100. Και μετά, μετρήστε, 1.000 παπάδες από 100, κάντε, δεν ξέρω μα αριθμητική, πόσο είναι, ξέρω, μα πόσο είναι, πόσο, όχι 1.000.000, όχι, είναι 100.000 λαός,
100.000 λαός. Οχ, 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 100.000. Και όταν πλησιάσει η ώρα, απάνω στα καμπαναριά, τα ένδοξα καμπαναριά, γι' αυτό χρειάζονται οι καμπάνες. Θα χτυπάνε νεκρικά οι καμπάνες. Νεκρικά, σαν τη Μεγάλη Παρασκευή. Και όταν αρχίσουν, έχω πει κραμπ, έχω πείραν του πράγματος. Όταν εκεί στο μικρό Ναμίντιον, σε πόλη 5.000, ετόλμησα να κάνω καρνάβαλο, έβαλα τον ιερέα επάνω στο καμπαναριό. Και άρχισε την ώρα που έβγαινε ο καρνάβαλος. Λοιπόν, εκτυπούσε νεκρικά οι καμπάνες σαν τη Μεγάλη Παρασκευή. Αφήσανε τα άρματα! Τα άρματα, Παναγιά μου! Σκούθηκαν και φύγανε. Λοιπόν, φανταστείτε τώρα μέσα στην Αθήνα να χτυπούν όλες οι καμπάνες. Γι' αυτό έγινε οι καμπάνες! Να χτυπούνε σε συναγερμόν, όπως είναι σήμερα συναγερμός στη Ρώμη. Και τότε με τα λάβαρα, τα τιμημένα λάβαρα, με τις εικόνες, με όλες, να κατέρθουμε στα πεζοδρόμια. Ας χαθούμε και 10. Ας έρθουν τα ΜΑΤ. Ας έρθουν οι χωροφυλακές. Θα μείνουν πιστοί. Την ώρα που κάνω συλλαγητήρια, δικαίως κάνω συλλαγητήρια. Άλλοι για τις πατάτες, άλλοι για τα πορτοκάλια, άλλοι για το ένα, άλλο για το άλλο. Δεν θα κάνω εμείς συλλαγητήριον για ό,τι ιερών και όσιον έχει αυτή η πατρίς. Αυτός ο ενθουσιασμός με κάνει να ζητήσω αύριο ακρόαση από τον Αρχιεπίσκοπο. Και να ζητήσω... Και θα το πω... Ακούστε, θα σας παρακαλέσω να με αφήσετε να πάω στην Βρόνα, διότι εκεί έχω να δώσω άλλη μάχη. Ποια μάχη? Το Υπουργείο της Παιδείας διέταξε η εορτή των τριών ιεραρχών, η οποία ανέκαθε επί χίλια και πλέον έτου. Εορτάζοντο τις 30 Ιανουαρίου, εορτή η οποία εόρταζε ολόκληρος ελληνισμός. Εορτή η οποία είχε χαρακτήρα όχι μόνο θρησκευτικών και εθνικών, η αμαρτία αυτή καταργείται και θα εορτάζονται το προηγουμένο. Λοιπόν, καταργείται αμέσως, διότι είπανε το Σάββατο, εβραϊκή επιτυχία είναι αυτή, εβραϊκή επιτυχία. Γιατί δεν κάνανε τη Δευτέρα, το Σάββατο τώρα, έτσι οι Εβραίοι ωραία τα κατορθώσανε, να μας κάνουν το Σάββατο ημέρα ξάπλας και αναπαύσεως. Και λέμε στους δασκάλους να έρθατε, όχι λέει το Σάββατο είναι αργία λέει. Εάν λέει, δηλαδή με άλλα λόγια, εάν 25 Μαρτίου, συμπέσει Σάββατο, θα τη μεταφέρουμε 24 Μαρτίου για να έχουν την ξάπλα τους οι δασκάλοι και οι καθηγητές. Λοιπόν, γι' αυτό βιάζομαι. Εν πάση περιπτώσει, όμως λαμβάνω υπόψη την παράκλησή σας και θα επισκεφθώ τον Αρχιεπίσκοπο και τον παρακαλέσω. Φιλώ τα πόδια σου. Εγώ, ο ελάχιστος επίσκοπος, το έκτρωμα των επισκόπων, φιλώ τα πόδια σου. Δώσ' μου άδεια να κάνουμε συλλαγητήριο για να διδάξουμε τους αθέους. Και κάτι άλλο, τα ωραία της δημοκρατίας επανέρχομαι, δεν φεύγω από τον ιερμό της σκέψεως, τα ωραία της δημοκρατίας, για τα ωραία της δημοκρατίας. Αν πάμε στην Αμερική, έχει τα λατωματά της, έχει το Hollywood, έχει τα έσχετες, τα καπιτάλ, έχει, αλλά έχει και μερικά καλά, έχει και μια ελευθερία. Τι, ανήμαδα στην Αμερική και όχι στην Ελλάδα. Θα μπορούσαμε να ιδρύσουμε τηλεόραση, δικό μας σταθμό τηλεοράσεων. Λοιπόν, εδώ όμως στην Ελλάδα, όχι. Και αν διοριστεί ένας δάσκαλος, παρακαλώ, χρειάζεται προσόντα. Να διοριστεί δάσκαλος για 30-40 παιδιά, πρέπει να έχει προσόντα, να έχει προσόντα. Και να διοριστεί δάσκαλος, γιατί αυτοί που ανεβαίνουν στην τηλεόραση στο ράδιο είναι οι δάσκαλοι 10 εκατομμυρίων λαού. Ποια τα προσόντα τους, ένα προσόν, να υβρίζουν το Θεό. Συνεπώς θα έπρεπε η αρχεία, επρότερα εγώ και αυτό ένα άλλο μυστικό. Λέω να προχωρήσουμε. Τι να προχωρήσουμε, δεν μας δίνουν άδεια. Είπα τότε εμείς, ιεράρχε, να ιδρύσουμε πειρατικό σταθμό. Απήντησαν ότι θα πάμε φυλακή. Να πάμε φυλακή.
όχι για πορνεία, όχι για μοιχεία, όχι για κλοπή, όχι για εκμετάλλευση. Να πάει φυλακή για την αλήθεια του Ευαγγελίου χίλιες φορές μέσα στη φυλακή παραπέξω ελεύθερο. Και τέλος, οφείλω ότι εγγεγόνασαι οι άνδρες γυναίκες και γυναίκες άνδρες. Κλαίω τη στιγμή αυτή και αναστανάζω και επαινώ και χαίρω όσο λυπούμε δια την ανανδρία της ανωτέρας ηγεσίας της Εκκλησίας μας. Χαίρω δια το θάρρος και την αυταπάρνηση παιδιών αργά πτωχών. Παιδιών που ζουν με το μεροκάματο, μεροδούλι, μεροφάγι. Παιδιών που μες στην καρδιά τους υπάρχουν τα άστρατα φωτεινά, Ελλάς και Χριστός. Παιδιών που ζουν με τον Χριστό και την Παναγία. Αυτά τα φτωχά παιδιά έκαναν στην Αθήνα, σας πληροφορώ, πειρατικών σταθμών. Πειρατικών σταθμών. Λοιπόν, και σας συνιστώ, και σας συνιστώ σε όλους σας να μάθετε το κύμα για το οποίο μεταδίδεται ο σταθμός που έχει λυσάξει η αστυνομία, αντί να πάει να κλείσει τον σταθμό των εθνικών και την τηλεόραση, κυνηγάει τα παιδιά αυτά να ανακαλύψει που υπάρχει. Και αυτός ο σταθμός μεταδίδει συνθήματα, Ορθοδοξία και Ελλάς. Συνιστώ να κλείσετε, το είπα και άλλοτε, το είπα και προηγουμένως, κλείστε τις τηλεόρασες. Και 4.000 άνθρωποι από την Ελλάδα έκλεισαν τις τηλεόρασες. Εάν προετών είπα μια φορά κλείστε τις τηλεόρασες, τώρα στο σημείο αυτό σήμερα λέγω κλείστε 100 φορές τις τηλεόρασες και ανοίξετε τον πειρατικό σταθμό των ηρώων παιδιών, τα οποία μέσα στο χάος μεταδίνουν τη φωνή του Θεού. Τέλος. Προετών εδώ στην Αθήνα επέχθη ένα θαυμάσιο, μια θαυμασία θεατρική, θεατρικών έργων, το οποίο και εγώ το μόνο που παρακολούθησα, με συγχωρείτε, ζητώ συγγνώμη, εάν μερικοί αυστηροί είναι οπαδοί ότι δεν πηγαίνει να πάει ο κληρικός στο θέατρο, εγώ όμως έκανα εξαίρεση και είναι το μόνο θέατρο που είδα στη ζωή μου. Είναι το κράτος του Θεού. Α, σπουδαίο πράγμα. Εκεί, κάτω στην Αμερική, στην Νότια Αμερική, στην Ουραγκουάη, εκεί, πτωχοί άνθρωποι. Οι άνθρωποι σχεδόν σε μια ευρεία κατάσταση. Εκεί επήγαν ιεραπόστολοι, καθολικοί ιεραπόστολοι, και κατόρθωσαν να οργανώσουν την περιοχή αυτή και να την κάνουν κράτος του Θεού. Ευλογία Θεού ήταν. Κόλαση ήταν η Ουραγκουάη, παράδεισος έγινε. Κάτω από την αξία ηγεσία ηγητώνων ιεραποστολικών. Αλλά ο Σατανάς ευθόνησε το μεγαλείο της Ουραγκουάη. 100 και πλέον έτη βασίλευσε η Ουραγκουάη. Χριστός οικούετο, Παναγία οικούετο, γραφεία διαβάζετο, κοινοκτημοσύνη υπήρχε, ήτανε γαλήνη Θεού, μοιχεία άγνωστος, πορνεία άγνωστος, βασίλειον Θεού, 130 και πλέον χρόνια. Ευθόνησε ο Σατανάς και εναντίον της Ουραγκουάης εξεστράτευσε ο βασιλεύς και τα όργανα της ισπανικής κυβερνήσεως να διαλύσουν την Ουραγκουάη, το κράτος του Θεού. Οι πατέρες, πρέπει να ομολογήσουμε, εδηλίασαν οι πατέρες, ήρωες. Αλλά έχουν και ήρωες τα στιγμάς της δηλείας των. Εδηλίασαν οι πατέρες, δηλαδή οι πατέρες, οι πνευματικοί πατέρες. Εδηλίασαν. Και τότε αυτός ο λαός σηκώθηκε, όλος ο λαός αυτός, ο ευγενής λαός, γιατί μέσα στην καρδιά των απλών ανθρώπων υπάρχει μεγαλείον. Μάλιστα, ένα μεγαλείον αυτός ο απλός. Το μεγαλείον δεν υπάρχει στους μεγάλους. Το μεγαλείον υπάρχει στους μικρούς και ασημάντους ανθρώπους. Το μεγαλείον αυτό εξαρέσαν, που γιόρτισαν το κυβερνείον των. Και φωνάζανε και λέγανε «Πατέρες που μας αφήνετε, πατέρες στον αγώνα, πατέρες στον αγώνα, πατέρες στον αγώνα». Εσείς όλοι όσοι είστε εδώ πέρα να μεταδώσουμε τη φωνή μας εις παπάδες, εις δεσποτάδες, εις ιεραρχία. Και εγώ ήδη σε μεταβώ στον Αρχιεπίσκοπο, λέγουμε «Πατέρες στον αγώνα». Είναι αγών υπερπίστεως και πατρίδος, είναι αγών υπερ της οικογενείας, είναι υπεραγών υπερ της Ελλάδος, είναι υπεραγών υπερ των ωραίων παραδόσεων για τις οποίες ζει και θριαμβεύει η Εκκλησία, η πατρίς μας. Γι' αυτό σας παρακαλώ όσοι είστε εδώ απόψε, σας βλέπω εδώ να υπάρχετε συμπυκνωμένο. Και από τις εκδηλώσεις σας βλέπω, ο κάθε να σας δίνω επιτίμιον, βάνω πετραχύλιον, αιμοφόριον αρχαιρετικών και βάζω επιτίμια, αυτά τα επιτίμια θέλω. Ο κάθε ένας από εσάς να γίνει κήρυκας, να διαφωτίσετε 5, 10, 20, 30 το σπίτι, το εργοστάσιο, το γραφείο σας, τους πάντας.
Κι αν μας δώσουν άδεια επίσημον η Εκκλησία της Ελλάδος, εδώ πάλι θα είμαι. Να ηγηθούμε πλέον συλλαλητηρίου ολοκλήρου της των Αθηνών. Εάν όμως η μάχη αυτή χαθεί, τότε κλαίω, κλάψτε μανάδες τα παιδιά σας, κλάψτε άντρες τις γυναίκες σας, κλάψτε μουνά και λαγκάδια. Θα είστε πλέον, είπαμε και λαλήσαμε, αμαρτίαν ουκέχομεν. Τώρα αυτά τα είπαμε έξω από κόμματα, διότι όπως ξέρετε 50 χρόνια μέσα στην καρδιά μου δεν έχω κόμματα. Δεν υπήρξα ποτέ ημνητής κομμάτων, διαφόρων κομμάτων. Αλλά παραπάνω απ' όλα έχω την Ελλάδα και παραπάνω από την Ελλάδα έχω τον Χριστό. Ον παιδες Ελλήνων, ημνείτε και υπερηψείτε εις πάντα της αιώνας. Λοιπόν τώρα όλοι μαζί, μια ψυχή, ένας λαός. Διευχών των Αγίων των Πατέρων. Κύριε.